Την επίκληση «Υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς», πολλοί την παρεξηγούν. Νομίζουν ότι δι' αυτής η Θεοτόκος κηρύσσεται ως Κύρια Πηγή Σωτηρίας, αξίωμα που ανήκει μόνο στον άχραντο τόκο της, τον Θεάνθρωπο Κύριο. Γι' αυτό αντικαθιστούν την επίκληση που θεωρούν δογματικά εσφαλμένη με άλλη. Η Υπεραγία Θεοτόκε πρέσβευε υπέρ ημών. Η αντικατάσταση αυτή, ορθή στο νόημα και τη διατύπωσή της, δεν έρχεται ωστόσο σε αντίθεση προς την πρώτη επίκληση. Και οι δύο εκφράζουν το ίδιο πράγμα. Κατά τη δογματική πίστη της Εκκλησίας μας, η Θεοτόκος ουδέποτε λαμβάνεται ως πρώτη και κύρια πηγή σωτηρίας. Κάτι που θα ερχόταν σε αντίθεση με το λυτρωτικό αξίωμα του Χριστού, ως μόνου μεσίτη μεταξύ Θεού και ανθρώπων και ως μόνης πηγής σωτηρίας. Σε μία τέτοια περίπτωση η πρόταση θα ήταν δογματικώς επιλήψιμη. Η δε Εκκλησία δεν θα τη χρησιμοποιούσε στη λατρεία της. Το ρήμα «σώζω», «σώσον» εδώ έχει άλλη σημασία, κυρίως σε ό,τι αφορά στο όργανο δια του οποίου τελείται η σωτηρία. Η Θεοτόκος σώζει τον άνθρωπο όχι ως πρώτη και κύρια πηγή σωτηρίας, αλλά κατά δεύτερο λόγο και έμεσα δια της προσευχής, των δεήσεων και της χάρις της, ως πάναγνης μητέρας του σαρκωθέντα Λόγου του Θεού. Αυτό ισχύει και για την προσευχή και το μυστικό αξίωμα όλων των Αγίων. Σε τελική ανάλυση και εφόσον η σωτηρία παρέχεται από το Θεό δια της πρεσβείας της αγνής Θεομήτωρος, οι δύο επίκλησεις εκφράζουν το ίδιο πράγμα και δεν μπορεί να υπάρξει ουσιαστικός προβληματισμός σε εκείνους που γνωρίζουν τα δογματικά ζητήματα της πίστεώς μας. Στα αστήρικτα βέβαια πνεύματα μπορεί να υπάρξει κάποιος σκανδαλισμός. Σε αυτά όμως πρέπει να φωτίζει και να καθοδηγεί στην αλήθεια η διδάσκουσα αρχή της Εκκλησίας. Η ζωή του ανθρώπου στη γη αυτή είναι γεμάτη πειρασμούς. Είτε από την εσωτερική φύση του ανθρώπου, η οποία επιρρεπεί στην αμαρτία αυτοπειράζεται, είτε από το κοινωνικό περιβάλλον στο οποίο ο άνθρωπος ζει. Ο κόσμος που είναι γεμάτος από παγίδες, κακότητα και πορνική φιλιδονία, είτε και από συμβάντα ζωής έκτατα και αναπάντεχα, τα οποία θέτουν σε κίνδυνο την αντοχή και την ψυχική ευστάθεια του ανθρώπου. Οι πειρασμοί, οι τόσοι συχνοί στη ζωή μας, έχουν διπλή όψη, θετική και αρνητική. Από τη μία δοκιμάζουν τον άνθρωπο αυξάνοντας την αντοχή, την υπομονή και την πίστη του στην πρόνοια του Θεού, εκτρέφοντας την ελπίδα και τη γλυκιά αίσθηση του σωτηρίου στο διπορικό του πιστού προς την ουράνια Θεία Βασιλεία. Από την άλλη όμως, δεδομένης της αδυναμίας της φύσεως, είναι δυνατόν να οδηγήσουν τον άνθρωπο σε πτώση, με ό,τι αυτό συνεπάγεται στην ηθική και την πνευματική ζωή του. Και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο ο Κύριος, στην προσευχή που μας παρέδωσε, μας είπε να προσευχόμαστε και μη εις ένιγγις ημάς εις πειρασμών. Οι πιστοί, έχοντας παρησία προς την αϊπάρθενη μητέρα του Χριστού, καταφεύγουν στη χάρη της, ζητώντας από αυτή λύτρωση, από τις δυσχέρειες και τα δεινά, που καθημερινά τους ταλαιπωρούν και τους συνθλίβουν. Απόσπασμα από το βιβλίο του Θεοδόρου Ανδρέα, Χρυσοπλοκότατε Πύργε.